Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Γιώργος. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο κάναμε ένα βίντεο που σας έδειχνα μυστικά του Brookhaven. Σήμερα όμως θα πάμε να κλέψουμε σπίτια και τράπεζες και γενικά ξέρετε. Οπότε λοιπόν πριν ξεκινήσουμε κάντε ένα like και μια εγγραφή στο βίντεο. Ας αρχίσει το βίντεο. Πρώτον, για να κλέψετε μπορείτε να πάρετε αυτή εδώ τη σακούλα, αυτή εδώ τη βόμβα και το μαξιλαράκι. Δεύτερον, να μικρύνετε το μέγεθός σας τελείως. Ωραία. Και άμα θέλετε κιόλας να κρύψετε κάπου στον εαυτό σας, μπορείτε να βάλετε και κάποια αξεσουάρ. Εγώ παράδειγμα θα γίνω κάπως έτσι. Μισό. Ωραία. Ή βασικά, για να μην φαίνομαι και πολύ, για να μην μπορέσουν να μου κάνουν μπαν, θα κάνω το δέρμα μου σε μαύρο. Δεν ξέρω τώρα πώς φαίνομαι, sorry αν μην είναι χάλια. Λοιπόν, ξεκινάμε το πρώτο μυστικό. Εάν έρθετε εδώ στο grocery store και έρθετε εδώ πέρα, αν βάλετε τη βόμβα, κλέψετε τα λεφτά. Και τώρα πάμε στο επόμενο μέρος. Λοιπόν, άμα έρθετε εδώ στο Food Mart, πώς λέγεται τέλος πάντων, μπορείτε και εδώ να κλέψετε. Βάζετε τη βόμβα και τη σκάτα απλώς. Ωραία, για να πηγαίνουμε πιο γρήγορα θα χρησιμοποιήσω αυτό. Ωραία. Τώρα, επόμενο πράγμα που θα κάνουμε είναι, λοιπόν, θα έρθουμε εδώ στην τράπεζα. Ωραία. Θα πάρουμε αυτή την κάρτα. Γιατί μου βγαίνει δεύτερη, τέλος πάντων. Θα πάρουμε και αυτή την άσπρη κάρτα και ξεκινάμε. Λοιπόν, πρώτα, επειδή το Brookhaven έχει κάνει και ένα update για έναν τρόπο να κλέψεις, αλλά έχει ένα μήνα κάπου τόσο μάλλον. Ωραία. Κλέβεις τα λεφτά εδώ. Sorry που κολλάω. Ναι. Κλέβεις τα λεφτά. Ωραία. Τώρα που πάρεις την κίτρινη κάρτα, την άσπρη κάρτα, συγγνώμη, έρχεσαι εδώ. Ακουμπάς εδώ. Ωραία. Έρχεσαι εδώ μέσα, αυτό το αντικείμενο. Αν και μπορείς να το βρεις και... Γιατί δεν το βγάζει δεύτερο, τέλος πάντων. Μπορείς να το βρεις αυτό και στα αντικείμενα. Ναι, λίγο κολλάω για να το βρω. Συγγνώμη. Λοιπόν, τώρα με αυτή την κάρτα έρχεσαι εδώ. Με αυτό το αντικείμενο σπάς αυτό το γυαλί. Ναι, πως πρέπει να μεγαλώσω λίγο. Ωραία. Ωραία. Αφού πάρετε αυτό το κλειδί, το ακουμπάτε εδώ και ξαναχτυπάτε αυτό εδώ. Ωραία. Τώρα σκάτε τη βόμβα. Και τώρα έχουμε κλέψει τα διαμάντια. Βάζουμε πάλι το κλειδί εδώ. Και τώρα, για να μπούμε σε αυτό το δωμάτιο, ερχόμαστε εδώ. Ωραία. Ερχόμαστε πάλι εδώ. Ωραία. Συνεχίζουμε. Τώρα, επειδή αυτό θέλει 2 φορές για να το σκάσουμε, θα δοκιμάσουμε άλλη μια φορά. Μισό να φορτώσει λίγο. Άντε μια ώρα, ντε. Ωραία, λοιπόν. Και κλέβεις και τα νομίσματα εδώ. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά ας τα πούμε νομίσματα. Λοιπόν, κλέβεις και εδώ. Μισό, ωραία. Αλλά αυτό δεν τελειώνει εδώ πέρα. Ναι, εδώ προσοχή να μην ακουμπήσουμε τα laser. Ωραία, λοιπόν. Και εδώ άμα βάλουμε τη βόμβα θα κλέψουμε το χρυσό.
Μια χαρά. Ωραία, λοιπόν. Έλα. Δεν πρέπει να μας πατήσουν αυτά τα λέιζερ, παιδιά. Ορίστε, αυτό γίνεται. Αλλά δεν πειράζει, υγεία. Λοιπόν, τώρα αφού τα κλέψαμε σε εισαγωγικά όλα τα χρήματα από εδώ πέρα, ας έρθουμε εδώ. Και ας κατέβουμε. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, αφού κλέψαμε την τράπεζα, το σούπερ μάρκετ και το food mart, μπορούμε να έρθουμε να κλέψουμε και αυτό το μέρος, το town hall, πώς λέγεται. Ωραία. Βάζουμε λοιπόν την βόμβα. Αν και το παρόλο που πάρουμε τα λεφτά δεν δείχνει κάτι, αλλά τέλος πάντων, δεν πειράζει, υγεία. Ωραία, σβήνουμε και αυτά τα αντικείμενα. Δεν τα χρειάζομαστε άλλο. Λοιπόν, τώρα πάμε να κλέψουμε σπίτια. Ας αρχίσουμε. Α, ωραία. Μη με κάνουν μπαν, Ωραία. Ωραίο μοντέρχει αυτός, αλλά... Λοιπόν, επειδή φοβάμαι πολύ να πάω τώρα από εκεί μπροστά, με κάνουν μπαν, θα έρθω από εδώ. Αλλά πρώτα θα μικρύνω το μέγεθός μου, full. Και θα προσπαθήσω με το μαξιλαράκι να μπω, αν και αυτό δεν δουλεύει πάντα. Οπα. Μπορεί και να δουλέψει. Όχι. Τέλος πάντων, το βγάζω το μαξιλαράκι και θα χρησιμοποιήσω αυτό. Λοιπόν, έρχεστε εδώ κοντά πολλές φορές και το πατάτε πολλές φορές. Άμα, μπήκα. Ωραία. Ιδιοκτήτη. Α, ναι, αυτός δεν είναι για το σπίτι, ρε. Πάω φύγω από εδώ καλύτερα. Ωραία. Α, εδώ δεν έχει σπίτια. Μου είπες ότι ήταν το μόνο σπίτι στο Brookhaven. Μάλλον ναι. Επειδή εδώ πέρα σε αυτό το σπίτι δεν υπάρχει χρηματοκιβώτιο, το έχω ψάξει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Sorry, ήταν λίγο μικρό. Άμα είναι, γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο θέλετε να παίξω. Roblox, άλλα παιχνίδια, θέλετε να παίξω, γράψτε μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Bye!